Στο μεταξύ χρωστάς μου 20 ευρώ. Αύριον να σε πάρω ψάρεμα. Να με πάρει ψάρεμα ρε κουμπάρε, αλλά θέλω τα 20 ευρώ. Να σε πάρει ο φιλούης σου ο Σταυρή ψάρεμα ρε κουμπάρε. Ξέρεις πόσον καιρό έχει να πάω ψάρεμα. Έχω σου έναν τόπο ρε, πολύ ψάρι τζάμε ρε κουμπάρε. Σίγουρα να σε τζάμε, α. Σίγουρα ρε κουμπάρε. Εν και να πάθω όπως την άλλη φορά που πια γίνουν και καρτέρους σε 2 ώρες. 1000% ρε κουμπάρε. Τι είπες μου να με πάρει τσινίν, να με πάρει τσινίν και πια τζάμε και καρτέρουν όπως το χάσταν. Πού στα ένα θέμα είναι τούτος ο άνθρωπος ρε κουμπάρε. Κάτσε μας την μπαν. Πελός που να ξανακούσει το Σταυρί. Με φοβάσαι τίποτε ρε κουμπάρε, να με έβρει λαλός. Επελάραμε σήμερα. Απαναγιά μου εντά μου αρέσκει το πρωί η θάλασσα ρε κουμπάρε. Η μυρωκιά είναι μούσκος. Δεν μπορούν να καταλάβουν ότι ο Σταυρής κάποιες φορές θέλει την ησυχία του. Πού είναι τούτος τώρα ρε κουμπάρε. Έτσι είναι ο Σταυρής ρε κουμπάρε, μόνος του ρε κουμπάρε. Κάτσαμε και αμέ χτες και πίναμε καφέ. Πού το λαλουτζίνι, πού το low woof ρε κουμπάρε, είμαι που γύρω ρε κουμπάρε. Και εκείνος εσύ να φέρε να του με ψάρεμα. Επανέλθηκα τους ούλους ρε κουμπάρε. Τέγια γέρι μου ρε τούτος ο Σταυρί ρε κουμπάρε. Και πιάνουμε τηλέφωνα από εκεί που ο Χριστάκης και... Είπε μου ρε Χριστάκη, Χριστάκη, 1000% να πάρε ψάρεμα. Ένα ψάρεμα μαζί μου. Πού τον. Θέλω να μείνω μόνο μου μια εβδομάδα ρε. Χριστάκη, Κύριε Λέισον ρε κουμπάρε. σκατά. Επανέλθηκα του ρε κουμπάρε. Κύριε Λέισον τώρα. Παιδιά με να απαντήσει α. Να πάω να τραβήσω και το μουστάκι του. Αλλό, Σταυρί, ποιος? πού είσαι ρε κουμπάρε. Είμαι έσω ρε. Είσαι έσω, έχει 20 λεπτά που καούμε να με και κατερός ρε κουμπάρε. Δεν έρχομαι ψάρεμα με τίποτε σήμερα. Ρε καταλάβεις ότι καούμε να με και κατερός Να σε δω ύστερα στο τραπέζι ρε Χριστάκη. Βαρέγικασε ρε Σταύρη. Αμόν όνειρα, πετώνειρα και πούτα. Και ο Πεζεβέγγις που τα σύστη. Στην Πούγκαν. Ο Σταυρής. Τον ασυγχώρα το ρε. Είσαι έσω να το πω να πιω καφέ. Χώρωσε και ψαρεύκεις. Χωρί με. Πού με χωρί ρε κουμπάρε. Το κόμπολο είναι χώρο το που αμέ. Και εσύ το μουστάκι σου να πάρει ο αέρας. Άντε ρε Χριστάκη με να με πελάνεις σήμερα. Έχουμε πω εκεί. Ωραία, είμαι γιονί ρε κουμπάρε λαλό σου. Σταυρή είμαι ακριβώς που πίσω σου ρε κουμπάρε. Γιονί είμαι ρε κουμπάρε λαλό σου. Τώρα μιλά πιο σιγά. Αφού σε είπα σου είμαι έσω ρε κουμπάρε. Ωραία τον τώρα ρε. Δεν είμαι γιονί ρε κουμπάρε. Πόσο μαλάκας είσαι ρε κουμπάρε. Παναγιά μου ρε. Ρε λάωσε με ρε Χριστάκη. Είμαι να με πίσω σου και παίζει πελόν ρε. Ρε, καταλαβαίνεις ότι θέλω την ησυχία μου σήμερα. Θέλεις την ησυχία σου ρε κουμπάρε. Θέλω να είμαι μόνος μου. Γιατί μου είπες εχθές ότι θέλει να είσαι μόνος σου. Καταλαβαίνεις ότι είμαι άνθρωπος στη μοναξιά ρε κουμπάρε. Μείνε μόνος σου ρε κουμπάρε. Και ευκαιρνεί και ο μουστάκι μου καχελίο και βαρέθηκα. Βαρέθηκα ρε κουμπάρε. Πόσο ρε βαρέθηκα εγώ. Πόσες φορές να σας λάλω. Και εσύ το παγιό μουστάκι σου καελό πέφτει. Θέλω να με. Είπα σου να πιάσεις γόμμαν. Θέλω να με μόνο μου ρε κουμπάρε.